Φίλοι και φίλες του Άμπολα Σπορ, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στην προοδευτική. Η προοδευτική τη φετινή σεζόν μετέχει στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής και στον έκτο όμιλο. Μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος έδωσε δύο μόνο παιχνίδια. Το ένα το έχασε από τον Πανιόνιο στα τελευταία λεπτά του αγώνα με 2-1 και στο άλλο κέρδισε τον Αίκητο. Μαζί μας για να μιλήσουμε για την προοδευτική, για το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής, για τη διακοπή του πρωταθλήματος, τον τεχνικό διευθυντή του Συλλόγου, Γρηγόρη Δράγαζη. Γρηγόρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάσο. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι τιμή και χαρά να σας έχουμε και σήμερα. Ευχαριστούμε για την στήριξη που κάνει στην ομάδα μας. Καλές γιορτές να έχουμε και υγεία. Και υγεία. Λοιπόν, Γρηγόρη, δύο μόνο παιχνίδια προλάβατε να παίξετε τη φετινή σεζόν. Το μόνο καλό ήταν ότι υπήρξε μια προετοιμασία σχεδόν 2,5-3 μήνες, γιατί δεν ξέραμε πότε θα ξεκινήσουμε. Σε αυτό υπήρξαν πολλά φιλικά παιχνίδια, αλλά επίσημα παιχνίδια δυστυχώς παίξαμε δύο. Ένα με τον Πανιόνιο εδώ και ένα με τον Άγιο Σπορός Ασπάτα. Λοιπόν, να πάρουμε το πρώτο παιχνίδι που παίξατε με τον Πανιόνιο. Ο Πανιόνιος για πρώτη φορά στη ΓΑΜΑ Εθνική. Συναντηθήκαμε τον Πανιόνιο για πρώτη φορά στη ΓΑΜΑ Εθνική. Έχουμε συναντηθεί πάρα πολλές φορές. Άλλωστε είναι δύο πολύ μεγάλες ομάδες με πολύ μεγάλη ιστορία. Δυστυχώς ήταν άτυπο το αποτέλεσμα για μας. Γιατί... Στα τελευταία λεπτά. Εντάξει, ήταν με ένα πέναλτι το οποίο και έμφαση δόθηκε και ανύπαρκτο ήταν, αλλά δεν στεκόμαστε. Εμείς είμαστε πολύ μεγάλη ομάδα και δεν στεκόμαστε σε τέτοια πράγματα. Δεν μυρολατρούμε. Δεν ήμασταν καλοί εκείνη την ημέρα. Είχαμε λίγο άγχος. Χάσαμε το παιχνίδι. Δεν θα το χάραμε αν δεν ήταν το πέναλτι. Καλώς ή κακώς το χάσαμε. Πήγαμε στο επόμενο παιχνίδι και με τον Αίτητο. Πραγματικά δείξαμε. 4-0. Άνετη νίκη. Ακριβώς. Γρηγόρη, την άποψή σου για το φετινό πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Τι εικόνα σχημάτισες μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος. Η φετινή ΓΑΜΑ Εθνική και ειδικότερα ο δικός μας όμιλος ήταν ένας όμιλος ο οποίος θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν, αν όχι με τις σημερινά δεδομένα, αν δεν ήταν Super League, θα ήταν Super League 2. Έχει ομάδες με πολύ μεγάλη ιστορία, έχει ομάδες με μεγάλο όνομα, έχει ομάδες με κόσμο. Δυστυχώς βέβαια κόσμο φέτος στα γήπεδα δεν είχαμε, οπότε δεν θα φαίνονταν αυτό. Καλές ομάδες, καλό πρωτάθλημα θα γινότανε. Εμείς είχαμε ενισχυθεί πάρα πολύ. Υπήρχαν πολλές καλές ομάδες στον όμιλο. Αλλά δυστυχώς έμεινε στη μέση. Ομάδες ιστορικές. Ο Πανιόνιος, ο Χαραβιακός, ο Εθνικός Πειραιός, ο Φωστήρας. Πολλές ομάδες. Πολλές καλές. Γι' αυτό είπα ότι αυτός ο όμιλος θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν ένας όμιλος Super League 2 στα πιο παλιά χρόνια. Ή και Super League. Ο Πανιόνιος. Άλλωστε, Πανιόνιος Εθνικός και εμείς έχουμε πάρα πολλές συμμετοχές στην Ευρωπαϊκή, οπότε. Ο Πανιόνιος αίτητος και η Λιούπολη στα τρία παιχνίδια που έδωσαν. Μετά ήταν εμείς είχαμε μια ρεπό, είχαμε δύο παιχνίδια. Σωστά, το ανέφερα αυτό. Προπονητής είναι ο Αντώνης Καλαμάκης. Προπονητής είναι ο Αντώνης Καλαμάκης με συνεργάτη του Γιάννη Δραπονάκη. Είναι δύο παιδιά που γεννηθήκαν εδώ μέσα. Όταν λέω εδώ μέσα, είναι εδώ στο γήπεδο εδώ. Μεγαλώσαν εδώ πέρα, αδρώθηκαν εδώ πέρα και δουλεύουν πάρα πολύ καλά, δουλεύουν πάρα πολύ προσιλωμένα και πάνω απ' όλα είναι προοδευτικοί. Δυνατές μεταγραφές φέτος με στόχο την άνοδο της ομάδας. Η προοδευτική δεν είναι για τη ΓΑΜΑ Εθνική. Κοιτάξτε, ακριβώς. Η προοδευτική είναι, εγώ προσωπικά επειδή είμαι γεννημένος σε αυτήν την ομάδα, υπήρξε στη μεγάλη ομάδα της προοδευτικής στην Αθλητική. Σωστά. Έφυγα 15 χρόνια, ξαναγύρισα. Εγώ προσωπικά λίγο ντρέπομαι να παίζω με ΓΑΜΑ Εθνική. Δυστυχώς όμως το ποδόσφαιρο αυτό έχει τα πάνω και τα κάτω. Η ομάδα φέτος ενισχύθηκε, στήθηκε για να κάνει πρωταθλητισμό. Δεν μπορεί να είναι προοδευτική σε οποιαδήποτε κατηγορία να μην κάνει πρωταθλητισμό. Από εκεί και πέρα γίνανε πάρα πολύ καλές μεταγραφές, αλλά ο κορονοϊός είχε άλλα σχέδια. Έχεις κάποια εκτίμηση, θα έχουμε επανέναρξη πρωταθλήματος, πότε θα έχουμε επανέναρξη πρωταθλήματος. Κοίταξε. Δυστυχώς η ΓΑΜΑ Εθνική είναι ο φτωχός συγγενής του ποδοσφαίρου. Και κατόπιν και τώρα στιγμή ο ποδοσφαίρου. Στην Ελλάδα τουλάχιστον. Η προσωπική μου άποψη είναι πολύ δύσκολα θα υπάρξει πρωτάθλημα. Έχω μόνο μία ελπίδα σε ό,τι αφορά μόνο τη ΓΑΜΑ Εθνική,
Επειδή οι όμιλοι είναι πολλοί, αλλά οι ομάδες είναι λίγες, μπορεί και να προλάβουν. Όμως θέλει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Θα πω όμως κάτι σαν πιο μεγάλος πια στην ηλικία στο ποδόσφαιρο και γενικότερα. Προέχει η υγεία. Εννοώ δηλαδή ότι αν κάτσουμε και σκεφτούμε ότι κάθε μέρα πεθαίνουν 100 άνθρωποι, είναι λίγο ουτοπία να μυρολατρούμε και να μουρμουρίζουμε, αν θέλεις, για το πότε θα ξεκινήσουμε. Ναι, υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος που κάθεται, ένας ολόκληρος κόσμος που ζει από το ποδόσφαιρο, που δουλεύει στο ποδόσφαιρο και ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι με σταυρωμένα τα χέρια, αλλά προσωπική μου άποψη πολύ δύσκολο να ξεκινήσουμε. Εάν ξεκινήσετε, θα χρειαστείτε και ένα χρονικό διάστημα να ξαναγίνει προετοιμασία. Σαφώς, οι παίχτες δεν είναι μηχανές να ανοίξει το διακόπτη, να πάρει πρόσθεση και να παίξει. Οι παίχτες θέλουν ένα στάδιο ξανά να ξεκινήσουν, να μπουν σε ρυθμούς. Βέβαια, όλες οι ομάδες πια, είτε μεγάλες είτε μικρές, όλες έχουν να βρει έναν τρόπο να δουλεύουμε όσο μπορούμε να δουλεύουμε. Εμείς δουλεύουμε με ένα link, δουλεύουμε με τον γυμναστή, δουλεύουμε ατομικά δύο οι παίχτες, σε δικά τους μέρη, τους παρακολουθούμε. Αλλά άλλο πράγμα, το ποδόσφαιρο δεν είναι τένις, δεν είναι ατομικό άθλημα, είναι ομαδικό. Η τριβή στα ποδητήρια, η τριβή των παιχτών μέσα στο γήπεδο, όλοι μαζί για την ομαδικό άθλημα. Πολύ δύσκολα θα ξαναβρεις ρυθμό. Ό,τι για να είναι πάντως, θα ακολουθήσουμε αυτό που πρέπει να γίνει. Ποια εικόνα σχημάτισες, να πω, στις τρεις αγωνιστικές που γίνανε συνολικά πριν τη διακοπή του πρωταθλήματος. Φοβάστε κάποιες άλλες ομάδες, εντός εισαγωγικών το φοβάστε, δηλαδή τις υπολογίζετε ότι θα πρωταγωνιστήσουν μαζί με εσάς? Κοίταξε, φόβος στην Πρεφυγή δεν υπάρχει. Είναι μία λέξη άγνωστη ο φόβος στην Πρεφυγή. Σεβασμός όμως σε όλες τις ομάδες υπάρχει. Σαφώς είχε πάρα πολύ καλές ομάδες. Ο Πανιώνιος μπήκε με τον ενθουσιασμό του ονόματος των νεαρών παιδιών. Έχει τρεις-τέσσερις πολύ καλές ομάδες, όπως είναι η Ηλιούπολη, όπως είναι ο Φωστήρας, όπως είναι ο Παραλιακός, η Μαρκό που ακόμα ίσως δεν έχει συνέλθει και ο Αΐτος Πατών είναι πολύ καλή ομάδα. Έχει πολλές καλές ομάδες. Εμείς δεν φοβόμαστε κανέναν, ποτέ δεν φοβηθήκαμε κανέναν, αλλά σεβόμαστε όλες τις ομάδες. Και νομίζω ότι αν γίνει το πρωτάθλημα, τελείωνε, θα ήταν ένα πολύ συναρπαστικό πρωτάθλημα. Με το ρόστερ που διαθέτει τώρα η προοδευτική και με την επανέναρξη του πρωταθλήματος, όποτε αυτή γίνει, μπορεί η προοδευτική να τα καταφέρει και να πραγματοποιήσει το στόχο της ανόδου? Αυτό είναι κάτι το οποίο είμαστε προσιλωμένοι σε αυτό. Υπάρχει ένα μειονέκτημα σε εμάς. Σε εμάς είναι πολύ μεγάλη έλλειψη του κόσμου στο γήπεδο και όχι μόνο εντός έδρας και εκτός έδρας. Αλλά φυσικά και είμαστε καθόλου πανέτοιμοι να πρωταγωνιστήσουμε. Γρηγόρη, τι εισπράττεις από τους φιλάθλους? Υπάρχει συσπήρωση, υπάρχει στήριξη στην ομάδα? Ο κόσμος προεκτικής είναι η δύναμη του χρόνια τώρα, η δύναμη της χρόνια τώρα. Φυσικά και υπάρχει συσπήρωση, φέτος ένα λόγο παραπάνω, γιατί γίνανε πάρα πολύ καλές κινήσεις, η ομάδα ήταν πολύ πιο μαζεμένη, ήταν πολύ πιο οργανωμένη. Από μακριά, δεν θα κρύψω να πω ότι παρόλο που υπήρχε και υπάρχει απαγόρευση πριν τον άνθρωπο του Πανιώνιου, υποδέχτηκε ότι ο κόσμος στην ομάδα και μετά φύγανε, πήγανε σπίτια τους. Θα εκφράσω ένα παράπονο εδώ, παίρνοντας αφορμή από το κανάλι σας που μας δίνει το χώρο και την τιμή να μιλήσουμε. Δική μας τιμή, Γρηγόρη. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς να πω το εξής. Επειδή είναι πολύ μεγάλο όνομα η Πρεφυγή, απασχολεί πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή, παίξανε ένα παιχνίδι Πανιώνιο, ήταν 150 φύλαθλοι έξω γύρω από το γήπεδο στα κάγκελα, στα σύρματα πάνω από τους τοίχους. Δεν διαφωνώ. Αλλά γιατί ασχολήθηκε τόσο πολύ κόσμο με το παιχνίδι αυτό και δεν ασχολείται με άλλα παιχνίδια που είδαμε και 300 άτομα, είδαμε και 400 άτομα. Εμείς κλείνουμε το γήπεδο, κλειδώνουμε τις πόρτες, κάνουμε ό,τι μπορεί και ό,τι είναι δυνατόν να ακολουθήσουμε πιστά το πρωτόκολλο το οποίο ορίζει η πολιτεία. Όμως έχουμε τόσο πολύ κόσμο και τόσο πολύ παθιασμένο κόσμο που δεν είναι και εύκολο να του πεις μην αγαπάς την ομάδα ή μην έρθεις να την υποστηρίξεις. Τι μπορεί να υποσχεθεί ο Γρηγόρης Δράγαζης στους φιλάθλους της προοδευτικής και ποιο είναι το δικό σου μήνυμα στον κόσμο?
τι να περιμένουν από την ομάδα όταν ξαναρχίσει το πρωτάθλημα. Από την ομάδα αγωνιστικά, επειδή έχουν δει πάρα πολλά παιχνίδια φιλικά και τα παιχνίδια τα δύο τα επίσημα, ξέρουν και περιμένουν ότι η ομάδα είναι πάρα πάρα πολύ καλή. Αυτό το μήνυμα που έχω όμως να περάσω είναι το εξής. Επειδή 15 χρόνια έχουμε περιπλανηθεί σε χαμηλές κατηγορίες και δεν αρμόζει στην ιστορία μας και στο όνομά μας, αυτό πρέπει να είμαστε όλοι μονιασμένοι. Αγαπάμε όλοι, μα όλοι, ο καθένας με τον τρόπο του, αλλά παθολογικά την ομάδα. Και νομίζω ότι όταν προηγηθεί ο κόσμος είναι μονιασμένος, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Θα ήθελες κάποιον να ευχαριστήσεις? Ναι. Πρώτα απ' όλα θέλω να αναφερθώ ότι της ομάδος από πέρυσι το Δεκέμβρη ηγείται ένας νεαρός πρόεδρος, ο οποίος είναι βγαλμένος από τη Νογκέι. Αυτός έφερε δύο επενδυτές, φίλους, χρηματοδότες της ομάδας, θα το λέγα καλύτερα, πέρυσι το Δεκέμβρη από την ομάδα, και το καλοκαίρι παρουσιάστηκε ένας πολύ μεγάλος ο πρόεδρος αυτός που ηγείται, ο Γιώργος Ολεκάη, βέβαια. Εντάξει. Το καλοκαίρι λοιπόν, επειδή έχουμε κόσμο ο οποίος αγαπάει όπως είναι πολύ την ομάδα, εμφανίστηκε, βοηθάει κάθε χρόνο, λίγο περισσότερο, μάλλον πολύ περισσότερο φέτος, ο Θόδωρας Φωματάς, ο οποίος ήρθε να πλαισιώσει τον πρόεδρό μας και να βοηθήσει κι αυτός αφάνταστα. Νομίζω ότι γίνανε σωστές κινήσεις. Θα δείξει, αν ξαναξεκινήσουμε, τι θα πετύχουμε. Θα ήθελες να μου αναφέρεις και τα υπόλοιπα μέλη στη διοίκηση που είναι γύρω από το ποδοσφαιρικό τμήμα? Είναι πρόεδρος ο Γιώργος Ολεκάη, βοηθούσε πάρα πολύ ο Θόδωρος Φωματάς, είναι ο Σοκράτης Οκτερνέας, Γενικός Γραμματέας με τον κύριο Κατούδη, είναι ο Γιάννης Τραμπάκης, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά, ο Νίκος Μπάικας, δεν ξέρω αν ξεχνώ κι άλλα, μέλη του Σουλίου, δεν ξέρω αν ξεχνώ κάτι, κάποιον άλλον, ας με συγχωρέσω. Ως διοίκηση και ως τεχνικός διευθυντής, Γρηγόρη, που είσαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών στα δύο μάτς μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος? Ναι, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και εγώ οι προπονητές. Από την αγωνιστικότητα των παικτών. Και εγώ οι προπονητές, γιατί ξαναλέω, οι προπονητές μας είναι εξαιρετικοί. Αν έχουν κάποιο μειονέκτημα, είναι πολύ προεκτικάνοι, πολύ προεκτικοί. Αλλά για μας είναι πλεονέκτημα, δεν είναι μειονέκτημα. Δουλέψανε πάρα πολύ καλά. Δουλέψανε και με τον γυμναστή μας πάρα πολύ καλά. Δεν έχω παράπονα τους παίκτες, έχουν πάρα πολύ καλά αποδητήρια. Γρηγόρη, να σε ρωτήσω τι σημαίνει προοδευτική για σένα. Θα έλεγα τι σημαίνει προοδευτική για μας, αλλά όταν μιλάω για μένα, μιλάω για μας, για όλους τους παίκτες. Προοδευτική δεν είναι απλά μια ομάδα ποδοσφαιρική, μια ομάδα μεγάλη. Προοδευτική είναι μια μεγάλη οικογένεια. Τι εννοώ? Σημαίνει από τους παππούδες μας, τους παπάδες μας, εμείς, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας και όλη η οικογένεια του καθένας μας. Προεκτική έχει κόσμο ο οποίος την αγαπάει και την συμπαθεί, την υποστηρίζει από τον Εύρο μέχρι την Κύπρο. Αυτό είναι αξιοσημείωτο και δεν μπορεί να το συζητήσει κανείς. Προεκτική έπαιξε σε μεγάλες κατηγορίες, έκανε μεγάλες χρονιές, έκανε μεγάλες πορείες, έβγαλε μεγάλους ποδοσφαιριστές, τεράστιους ποδοσφαιριστές που περάσανε από εδώ και καταλαβαίνεις ότι είναι μια ιστορία μόνη της και μια κατηγορία μόνη της στο λιγότερο. Καταλαβαίνεις λοιπόν τι σημαίνει προοδευτική για μας. Αν ήθελες να μας πεις κάποιες από τις αναμνήσεις έτσι από την προοδευτική, τι σου έρχεται τώρα στο μυαλό? Στο μυαλό μου έρχεται ότι μικρή, όταν πρωτομπήκαμε στο γήπεδο αυτό 5 χρονών, ίσα ίσα τότε η ομάδα έπεσε από την Αθλητική στην Β', μετά ζήσα μια 25 ετία περίπου με το όνειρο της επανόδου στην Αθλητική. Ευτυχώς, είμαι ευλογημένος, πιστεύω, ότι έτυχε να είναι στην ομάδα τότε, μέσα, στο ΤΥΠ. Μετά από 25 χρόνια, 27, βγήκαμε από την Αθλητική με έναν τεράστιο πρόεδρο που είναι γνωστό σε όλη την Ελλάδα, Γιάννη Ογκαρά, με πολύ μεγάλη ομάδα τότε. Και με ρώτησες προηγουμένως, αν μου επιτρέπεις, τι σημαίνει προεκτική και αν προεκτική φοβάται. Προεκτική, εδώ πέρα, δυστυχώς για εκείνους, ευτυχώς για μας, οποιαδήποτε ομάδα όπως καλέγεται,
και από τις μεγάλες και τις μικρές έχει προσκυνήσει. Προσκύνησε εδώ πέρα. Όλοι περάσανε και χάσανε. Και δυστυχώς ζούμε με αυτό το όνειρο. Αυτό το όνειρο μας κρατάει ζωντανούς και εμάς και όλη τη γενιά που έρχεται από πίσω. Γιατί θα μου επιτρέψεις, αν δεν κουράζω, να σου πω ότι το είπα και προχθές σε μια καθηγητρία κουβέντα. Προευθυντήρα τις πολύ λίγες ομάδες που βγάζει καινούριο κόσμο, νεαρό κόσμο, παρόλο που τα 20χρονα παιδιά τα σημερινά δεν έχουν γνωρίσει την Πρεσβυγή, ούτε καν στη Β' Αθηνική. Παρ' όλα αυτά έχουμε πάρα πολύ νεαρό κόσμο, έχουμε την ΟΓΕΙ η οποία σφίζει από ενέργεια, από υγεία και από πάθος για την ομάδα και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό. Και αν να σε ρωτήσω, τι έφταξε και η προοδευτική βρέθηκε στην Αλφα Πειραιά? Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Βασικά έφταξε από το 2005-2006, όταν η ομάδα, είχα φύγει βέβαια από την προηγούμενη χρονιά, όταν η ομάδα από τη Β' Αθηνική έπεσε στη Δέλτα για τα χρέη της. Έκτοτε έπεσε πάρα πολύ χαμηλά. Όταν πέσει χαμηλά, αυτοί οι οποίοι δεν τις αγαπάνε ή χαίρονται με την πτώση σου, βρίσκουν ευκαιρία να ωφεληθούν. Γίναν πάρα πολλά λάθη. Περάσανε άνθρωποι οι οποίοι την αγαπάνε την ομάδα, αλλά ίσως δεν είχαν την εμπειρία, ίσως δεν ξέρω. Τεράστια λάθη τα οποία δεν είναι της ώρας να. Είναι κάτι το οποίο είναι ενδοοικογενειακό, θα έλεγα. Έχεις κάποια παράπονα, έτσι θα ήθελες να εκφράσεις? Εγώ προσωπικά δεν έχω κανένα παράπονο. Το παράπονο μου είναι ότι θα το εκφράσω και στους δύο δημάρχους. Και εννοώ δύο δημάρχους γιατί όπως καταλαβαίνεις αυτό το γήπεδο είναι Νικαίας. Εμείς το γνωρίζουμε Νικαίας Κορυδαλλού, η ομάδα είναι του Κορυδαλλού, μάλλον η προοδευτική για να το ξεκαθαρίσω είναι προοδευτική Πειραιώς Νικαίας Κορυδαλλού. Αυτή είναι η ονομασία της. Δυστυχώς το γήπεδο εδώ όταν η ομάδα έπεσε, αυτό είναι το παράπονο, από τη Β' στη Δέλτα και στην Αθοπηρία, βρήκαμε την ευκαιρία, έγινε πλαστικό. Μπήκανε και άλλες ομάδες. Ναι, έχουμε γηπεδικό πρόβλημα, αλλά η προοδευτική δεν μπορεί να παίζει να είναι με άλλες ομάδες. Η προοδευτική πρέπει να έχει γήπεδο δικό της, μόνη της. Δυστυχώς δεν έχουμε την στήριξη πολύ από το Δήμο Νίκαιας. Ο Δήμος Νίκαιας πρέπει να καταλάβει ότι η προοδευτική είναι η ομάδα του Πειραιά, της Νίκαιας και του Κορυδαλλού. Δεν είναι απλά αποκλειστικά του Κορυδαλλού. Και βέβαια ο Δήμαρχος του Κορυδαλλού πρέπει να σκύψει πολύ περισσότερο πάνω στην ομάδα. Παρόλο που είναι καινούριος, είναι νεαρός, είναι προεκτικάνος, ελπίζουμε να σκύψει περισσότερο πάνω στην ομάδα. Όσον αφορά τον κύριο Ακημίδη, είναι ένας τεράστιος, πάρα πολύ καλός δήμαρχος, αλλά πρέπει να καταλάβει ότι η προεκτική είναι ίδιο πράγμα στην Νίκαια όπως είναι και ο Ιωνικός. Μάλλον είναι μεγαλύτερη ομάδα η προεκτική από τον Ιωνικό στην Νίκαια. Στο γήπεδο χρειάζεται να γίνουν κάποιες βελτιωτικές εργασίες. Μετά από φωνές μας, για να μην είμαι και αχάριστος, να μην είμαστε αχάριστοι. Μετά από κάποιες φωνές μας διαμαρτυρίες, πράγματι ο Δήμος Νίκαιας έκανε κάποιες παρεμβάσεις στο γήπεδο, αλλά δεν είναι αρκετές. Ότι εγώ γνωρίζω ότι όταν θες να είσαι δίκαιος, ό,τι παρέμβαση κάνεις στο ένα γήπεδο πρέπει να κάνεις και στο άλλο. Όπως αγαπάμε το ένα παιδί μας, αγαπάμε και το άλλο παιδί μας. Δεν αγαπάμε το ένα παιδί μας και θα το αφήνουμε άδειο. Εγώ αυτό γνωρίζω, ας με συγχωρέσει ο Δήμαρχος Νίκαιας, αλλά πρέπει ξαναλέω να γνωρίσει ότι η μισή ψηφοφόρη της Νίκαιας είναι προοδευτική και επίσης πρέπει να γνωρίζει ότι η προοδευτική είναι προοδευτική. Πειραιώς Νικαίας Κορυδαλλού. Το μαθαίνει από κάποιο γέρο που ξέρει καλύτερα πράγματα. Συγγνώμη για το γέρο, αλλά. Η Ακαδημία φέτος λειτουργήσε. Η Ακαδημία λειτουργήσε. Έχει γίνει μια ανασυγκρότηση. Δεν είναι ακόμα όπως θα θέλαμε να είναι. Γιατί καταλαβαίνεις πολύ καλά όταν μια ομάδα πέσει χαμηλά. Μαζί με αυτό χάνει και τα παιδιά της. Έχουμε αρκετά παιδιά, βέβαια δεν είναι τόσο όσο θα πρέπει για την προεκτική, αλλά νομίζω με τη δουλειά που γίνεται θα φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Θα ήθελες να μου αναφέρεις και τα ονόματα, ποιοι είναι στην Ακαδημία? Στην Ακαδημία είναι υπεύθυνος ο κύριος Καντούδης, είναι ο Αντώνης ο Καλαμάκης, ο προπονητής μας, ο οποίος έχει την ΚΑΠΑ 17, είναι ο Θωμάς ο Μέτος, είναι ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής ο Σωτήρης ο Τσακαμπέλης, είναι η κυρία Βάσο Καλαμάκη, είναι ο γιατρός μας ο κύριος Ροβεδάκης. Δεν νομίζω να ξεχνάω κάτι. Ο κύριος Οφανίδης. Ποδοσφαιριστές που έχουν περάσει από την προοδευτική, παλιοί ποδοσφαιριστές, σας βοηθάνε, είναι δίπλα σας, παλιοί παράγοντες. Παράγοντες όσο ό,τι μπορούν και όπως μπορούν, προσπαθούν να βοηθήσουν.
έχουν αλλάξει λίγο οι ηλικίες, έχουν μεγαλώσει, αλλά είναι κοντά. Όσον αφορά για τους ποδοσφαιριστές που έχουν. Γιατί η προοδευτική έχει βγάλει πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές και ονόματα. Όχι στο βαθμό που θα έπρεπε, αλλά κάποιοι είναι αρκετά κοντά. Δεν θα ήθελα να αναφέρω ονόματα, εννοώ δηλαδή ότι ίσως συναχωρήσουμε κάποιον ή εξευμενήσουμε κάποιον. Αρκετοί είναι κοντά, θα μπορούσαν να είναι πολύ περισσότεροι. Γρηγόρη, έχεις πάει και στο Εγάλο, ήσουν και στο Εγάλο και αυτή μεγάλη, έτσι. Θα ήθελες να μου πεις... Κοίταξε, Τάσο, είναι ένα κεφάλαιο... Βασικά, όταν πήγα εγώ στο Εγάλο, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη μετακίνηση και περίοδος, γιατί θα μπορούσα να τη συγκρίνω με τον παιχτών του Σαργκάν, του Δελικάρη, του Κυράστα, δηλαδή πώς πάθανε τον Ολυμπιακό στον Παναθηναϊκό και αντίστοιχα. Εγώ τουλάχιστον μεγάλωσα με αντίπαλο το Εγάλο, τον Ατρόμητο, τον Φωστήρα και όχι με τον Ιωνικό. Να με συγχωρέσουν οι Ιωνικοί, αλλά με αυτούς μεγάλωσαν. Λοιπόν, πηγαίνοντας λοιπόν στο Εγάλο, καταλαβαίνω ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο το έτσι για να πάω στο Εγάλο. Ήταν τιμή μου, γιατί είχα μία σχέση προσωπική και με τον Δίκτωρα και με τον Θωμάτο Μητρόπουλο. Πολύ πριν φύγω από εδώ, μου είχαν πει ότι όταν ποτέ θα θελήσεις να φύγεις Μπρετζίκη, θα έρθεις εδώ. Ξαναλέω, ήταν τιμή μου και θα είναι τιμή μου που έκανα ό,τι και να λέει ο κόσμος δεν με ενδιαφέρει. Είναι μια τεράστια προσωπικότητα ο Θωμάς και άλλη μια τεράστια ο Πίθωρας και είναι ένα πολύ μεγάλο πανεπιστήμιο για κάποιον παράγοντα να κάνει κοντά τους. Γιατί κάποιοι περιμένανε μέρες και ώρες έξω από την πόρτα τους να πούν και δεν μπαίνανε. Και εγώ από την Πρεσβεία πήγα στο Εγάλο. Ήταν μεγάλη τιμή και πολύ μεγάλη ομάδα. Γρηγόρη, τόσα χρόνια στα γήπεδα, θα σου ερωτήσω μια ερώτηση, αλλά την απάντηση την ξέρω. Αν σου λείπει το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο θα μας λείπει πάντα. Αλίμονα αν δεν λείπει το ποδόσφαιρο, αυτή είναι η ζωή μας. Με αυτή θρεφόμαστε και με αυτή ζούμε. Και δυστυχώς μας λείπει, αλλά... Πώς νιώθεις τώρα που δεν μπορείς να έρχεσαι στην προπόνηση. Κάνουμε τη συνέντευξη στο γήπεδο. Να πάρουμε και τη μυρωδιά και όπως είδες με βρήκες απέναντι το γήπεδο, δηλαδή ευτυχώς είμαι κοντά, εντάξει, είμαστε έξω από την νερά μας. Είμαστε έξω από την νερά μας, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, πρέπει να προσέχουμε και να προσέχουμε και τους διπλανούς μας και τους απέναντι μας. Παλιοί προπονητές που έχουν περάσει από την προοδευτική και παίκτες επικοινωνούν μαζί σου, ρωτούν, θα ήθελες να μου αναφέρεις έτσι κάποια ονόματα. Είναι ο Σούλης Παπαδόπουλος, ο συγχωρεμένος ο Νίκος ο Αλέφαντος, ακόμα και ο Στέφανος ο Γαϊτάνος. Είχαμε επικοινωνία και έχουμε. Παίχτες με πολλούς, με πάρα πολλούς. Και ο Τάσος ο Πάντος, και ο Κώστας ο Καλυμάνης, και ο Τάκης ο Ιαννόπουλος, και ο Βαγγέλης ο Ντάγκας, και ο Κούτης, και ο Λουτζιέρης. Θα έλεγα ότι λίγο με τα ηλεκτρονικά μέσα τώρα, όπως έχουμε γίνει, έχουμε κρατήσει μια ομάδα στο τηλέφωνο μας, όλη αυτή η παλιά εκείνη ομάδα η μεγάλη και υπάρχει μια επικοινωνία, όλοι ενδιαφέρονται, ο Βασίλης Ξαθόπουλος, πολύ σκόλος. Δεν θα κρύψω και θέλω να το τονίσω τώρα την ευκαιρία. Ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος είπε κάποια στιγμή, πέρασα από τον Ολυμπιακό, πέρασα από τον Μιλανέλο, αλλά μεγαλύτερο σχολείο από αυτό, από τα αποδεδεία της προεθνικής, δεν υπάρχει. Το ίδιο είπε και ο Βαγγέλης ο Μόρας, πρόσφατα. Το ίδιο λένε και πολλά άλλα παιδιά. Όχι μεν δημόσια, αλλά ξέρω πολύ καλά. Εγώ λέω λοιπόν μια αυτή, το έλεγα πάντα σε όλους τους παίκτες και το λέω ακόμα και τώρα στους παίκτες αυτούς οι οποίοι μιλάμε για να έρθουν στην ομάδα. Όπου και αν έχεις πάει, ό,τι και αν έχεις κάνει, αν δεν περάσεις από αποδεδεία της προεθνικής, δεν έχει ολοκληρωθεί σαν ποδοσφαιριστής. Γρηγόρη, μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος υπήρχαν αγωνιστικά προβλήματα στην ομάδα. Αγωνιστικά προβλήματα είχαμε με την έννοια ότι προέκυψαν δύο κρούσματα κορονοϊού, μυϊκούς τραυματισμούς και τραυματισμούς δεν είχαμε. Εντάξει. Αλλά αυτά τα δύο κρούσματα με τον κορονοϊό μας πήγαν λίγο πίσω. Τα παιδιά είναι εντάξει, καλά τώρα. Στο πρώτο κάτσαμε, ήταν το πρωτόκολλο. Το πρώτο που είχε βγει από την πολιτεία και κάτσαμε 7 μέρες, μας πήγε πίσω όλος αυτό.
Το άλλο έγινε μόνο ατομική καραντίνα στο ποδοσφαίρι. Ωραία. Γρηγόρη, εγώ να ευχηθώ υγεία πάνω απ' όλα, το σημαντικότερο. Μακάρι να έχουμε όσο το συντομότερο δυνατόν έναρξη αγωνιστικής δραστηριότητας. Οπωσδήποτε. Εγώ θέλω να πω ότι είπα στο ξεκίνημα της έντευξης ότι η Β' Αθλητική δυστυχώς είναι φτωχός συγγενής. Όμως, θα ήθελα να πω το εξής. Καλώς ή κακώς, το ποδόσφαιρο αυτό που γεννάει το υπόλοιπο επάνω στρώμα του ποδοσφαίρου είναι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, το πρωτάθλημα και η Γ' Αθλητική. Θα έπρεπε λοιπόν η πολιτεία, και βέβαια η πολιτεία εννοώ η Ένωση Ποδοσφαίρου, η Ελληνική Ποδοσφαίρικη Ομοσπονδία, η Γ' Αθλητική είναι μια κατηγορία η οποία μόνο πληρώνει στην ΕΠ. Μόνο πληρώνει. Πληρώνει τι ακριβέ διαιτησίε, πληρώνει τα παράβολα, πληρώνει τι κάρτε, μόνο πληρώνει. Δεν έχουμε καμία μα καμία, μια που ανήκουμε στην Αφγανιστάν για τη στιγμή, δεν έχουμε καμία μα καμία βοήθεια πουθενά. Και εγώ δεν λέω ότι πρέπει επιχορηγήσει οτιδήποτε, απλά ακόμα και το ενδιαφέρον μπορεί να δείξει μια κατηγορία και να μην πετά μια κλήρωση πρωταθλήματο ξαφνικά στα μέσα μαζική ενημέρωση και να λε αυτή είναι η κλήρωση. Αν θέλετε, παίξτε, αν θέλετε, παίξτε. Δεν είναι έτσι το ποδόσφαιρο. Καλό ή κακό, το 50% τη ελληνική ποδοσφαιρική ομοσπονδία ζει από τη Γ' Αθλητική. Ζει από τα έσοδα τη Γ' Αθλητική. Όποιο έχει αμφιβολία και αντίρρηση μπορεί να έρθει να την παραδεχθεί μαζί. Εννοείς για την... Τα παράβολα συμμετοχών, οι τιμωρίες των καρτών, οι διαιτησίες, τα πρόστιμα, δηλαδή είναι δυνατό ποτέ να ακούσεις σε ένα πρωτάθλημα Γ' Αθλητικής που κάθε ένας παράγοντας ματώνει οι φίλοι αθληματών να πάρουν αδιαρκεία, να στηρίξουν την κάθε ομάδα και εσύ να ακούσει ένα πρόστιμο των 2,5 και των 3,000, δεν γίνεται. Δεν είσαι ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία, είσαι αθλητικός όμιλος. Και φέτος δεν μπορείτε να κόψετε και εισιτήρια. Αυτό είναι πολύ μεγάλο μειονέκτημα, είπα για όλους. Πολύ περισσότερο για εμάς και σαν στήριξη, εννοώ δηλαδή ότι εμάς η δύναμή μας εντός έδρας, εκτός έδρας είναι ο κόσμος. Δεν τον έχουμε, αλλά παρόλα αυτά ο κόσμος έκανε ό,τι μπορούσε και όλοι οι υπόλοιποι. Πολύ πονομάδο, αγοράσαν διαρκεία όσοι μπορούσαν να αγοράσουν διαρκεία, στηρίζοντας την ομάδα και ξέρατε ότι δεν πρόκειται να είναι στο γήπεδο μας. Ωραία. Κλείνοντας, πάλι θα σας ξαναρωτήσω να πεις κάτι στους παλιούς και στους νεαρούς φιλάθλους της προοδευτικής. Ό,τι εσύ θέλεις, Γρηγόρη. Είσαι τόσα χρόνια. Στους παλιούς θα πω, μια που είμαστε κοντά όλοι ηλικιακά, θα πω ότι. Αυτό μας μεγάλωσε, αυτό μας άνδρωσε, αυτό μας γέρασε, εννοώ δηλαδή αυτό. Άρα πρέπει να είμαστε όλοι κοντά στην ομάδα και όλοι να αγαπάμε την ομάδα και να θέλουμε μόνο το καλό της. Στους νέους φιλάθλους να μην σταματήσουν ποτέ να είναι προεθνικοί και αυτοί οι νέοι φιλάθλοι να φέρουν και άλλους νέους φιλάθλους κοντά στην ομάδα, γιατί η ομάδα δεν είναι απλά μια ποδοσφαιρική ομάδα, είναι μια ιστορία μόνη της, ξαναλέω, στο ελληνικό ποδόσφαιρο και μια κατηγορία μόνη της στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι η αρχόντισσα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Γρηγόρη, ευχαριστούμε. Τιμή μας που ήρθαμε και μιλήσαμε για την προοδευτική. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Και όπως ξαναείπα, μακάρι να ξαναέχουμε όσο δυνατόν γρηγορότερα. Αμήν. Να ευχηθώ καλές γιορτές, υγεία, αγάπη, ειρήνη και πάνω απ' όλα να δώσουμε λίγο βάρος και λίγο σημασία στην προσοχή στους απέναντι μας και στους αγαπημένους μας. Μην ξεχνάμε, παιδιά, ότι κάθε μέρα πεθαίνουν 95 άνθρωποι. Καλά είναι όλα, αλλά μην ξεχνάμε ποτέ αυτό. Να προσέχουμε. Υγεία, καλές γιορτές. Καλή χρονιά. Και εγώ το ίδιο και θα να ευχηθώ ότι όταν ξαναξεκινήσει το πρωτάθλημα, η προοδευτική να πετύχει το στόχο της ανόδου. Η προοδευτική δεν είναι για τη Γ' Εθνική. Έτσι. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.